Ελληνικά, παρακαλώ. Γεια σας, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Σε εγρήγορση και με υψηλό αίσθημα καθήκοντος, διασώστες και εργαζόμενοι σε σώματα ασφαλείας έκαναν ρεβεγιόν στις υπηρεσίες τους. Ο άνθρωπος θα αναπνέει τώρα, κυρία. Στο αυτοκίνητο με το γιατρό θα μεταβείτε αν ο Αρχάνες. Έχουμε ανακοπή, πιθανόν ανακοπή. Στο ΕΚΑΒ το πρώτο τηλεφώνημα έγινε λίγο μετά την αλλαγή του χρόνου, ενώ η νύχτα κύλησε με τρία περιστατικά μέθης, με νεαρά κυρίως άτομα να χρήζουν περίφαλψης μετά από ρεβεγιόν σε σπίτια, ενώ το πρωί στην εκκλησία άφησε την τελευταία της πνοή μια 85χρονη γυναίκα. Πρώτο περιστατικό ήταν ενός ανθρώπου ο οποίος είναι καρκινοπαθής, αναπνευστικό περιστατικό. Είχαμε 2 με 3 στην αρχή του χρόνου παθολογικά περιστατικά, και τα ξεμερώματα 2 με 3 περιστατικά με οξία μέθη. Παραλαβαίμασταν βασικά από δρόμο που είχαν βγει από σπίτι, από παρέες. Να ευχηθούμε, αυτό το έτος ήταν καλύτερο από το προηγούμενο. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο που εργάζεται σήμερα. Παρακαλώ, προσδοχή. Ερχόμαστε. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Είμαστε καλά. Ένα-ένα πρώτο αποκέντρο. Μεταβαίνετε στην περιοχή του Γαζίου. Αναμένετε περισσότερες πληροφορίες τηλεφωνικά. Χωρίς κρίσιμα περιστατικά, πέρασε η πρώτη νύχτα της χρονιάς για την πυροσβεστική υπηρεσία. Χθες το βράδυ ήταν το πρώτο συμβάν που είχαμε στις 12.30. Ήταν ένα συμβάν παροχής βοηθείας σε μια κυρία η οποία έπεσε μέσα στο σπίτι και χρειάστηκε η επέμβαση δική μας για να ανοίξουμε, να επέμβουμε, να τη σηκώσουμε. Μέχρι τώρα είναι ομαλά τα πράγματα, δεν έχουμε κάτι άλλο μέχρι αυτή την ώρα που μιλάμε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και προπάντων με υγεία το 2021 σε όλο τον κόσμο. Και ας πραγματοποιηθεί ό,τι ευχή και ό,τι επιθυμία έχει ο κάθε πολίτης. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο και να μην υπάρχουν περιστατικά άσχημα. Πώς είναι να δουλεύει κανείς τέτοιες μέρες που άλλοι διασκεδάζουν και εσείς εκεί στην υπηρεσία? Στο καθήκον, θέμα συνήθειας είναι, όλα καλά. Ρεβεγιόν στους δρόμους έκαναν πολλοί αστυνομικοί που έχουν επομιστεί τους ελέγχους για την τήρηση των περιοριστικών μέτρων. Το ξημέρωμα τους βρήκε χωρίς καταγραφή σημαντικών απρόόπτων, όμως 123 πρόστιμα βεβαιώθηκαν στο νησί για τη μη χρήση μάσκας και άσκοπες μετακινήσεις. Στο αστυνομικό τμήμα Σιτίας, ο πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Νομούλας Ιθίου άλλαξε χρονιά και κόψε την πίτα με τους συναδέλφους του, ανταλλάσσοντας δώρα και ευχές. Την ίδια ώρα, μόλις 10 λεπτά μετά την αλλαγή του χρόνου, γεννήθηκε το πρώτο μωρό της Ελλάδας στο Ηράκλειο. Πρόκειται για ένα υγιέστατο αγοράκι βάρους 3 κιλών και 540 γραμμαρίων που γεννήθηκε σε ιδιωτικό μαιευτήριο. Μια μισή ώρα αργότερα, ένα αγοράκι γεννήθηκε και στα Χανιά. Στις 4 τα ξημερώματα, στο Ηράκλειο, 2 ακόμα αγοράκια αντίκρισαν το πρώτο φως του 2021, επιβεβαιώνοντας ότι η χρονιά φέτος ανήκει στα γόρια.